Το στρες της ημέρας δεν κλείνει με ένα κουμπί. Πας για ύπνο, αλλά ο ύπνος δεν έρχεται. Έλα να σου πω τι φταίει. Είμαι η διατροφολόγος Ελίνα Ασημακοπούλου και μαζί με το Pharmalit Black Range Easy Night θα διαγράψουμε την αϊπνία από τη ζωή σου. Γι' αυτό η Black Range δημιούργησε ένα φυσικό σύμμαχο για να χαλαρώνεις και να κοιμάσαι καλύτερα. Το Pharmalit Black Range Easy Night περιέχει 1 μιλιγκράμμ μελατονίνης, το οποίο σε βοηθά να αποκοιμηθείς γρηγορότερα, τριπτοφάνη, κυριτροδοτημένα βότανα, βαλεριάνα και πασιφλόρα, τα οποία χρησιμοποιούνται παραδοσιακά για την ηρεμία και τη χαλάρωση. Παράλληλα, οι βιταμίνες Β5 και βιοτίνη που περιέχει βοηθούν στη μείωση της κόπωσης, τη φυσιολογική ψυχολογική λειτουργία και την καλή λειτουργία του νευρικού συστήματος. Και κάτι πολύ σημαντικό, οι κάψουλες είναι vegan και περιέχουν μικροσφαιρίδια σταδιακής αποδέσμευσης. Αυτό σημαίνει ότι το προϊόν δρά καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας. Μία κάψουλα μία ώρα πριν τον ύπνο θα σου δώσει τη βοήθεια που χρειάζεσαι και θα ξυπνήσεις με full ενέργεια και καλή διάθεση. Γράψε μου στα σχόλια τι είναι αυτό που εμποδίζει τον ύπνο σου και πάμε να το διαγράψουμε παρέα.